Κυρίες και κύριοι βουλευτές, σήμερα συζητάμε ένα νομοσχέδιο που περίμεναν με ιδιαίτερη ανυπομονησία εκατοντάδες χιλιάδες συμπολίτες μας στην περιφέρεια. Σήμερα συζητάμε για μια πρωτοβουλία που διορθώνει μια παθογένεια του παρελθόντος, η οποία άφησε χωρίς τηλεοπτικό σήμα 3.500 λευκές εντός εισαγωγικών περιοχές και τουλάχιστον 411.000 πολίτες, εγώ πιστεύω ότι ίσως είναι και περισσότεροι και από 500.000. Και αυτή την παθογένεια ερχόμαστε εμείς να διορθώσουμε, αντιμετωπίζοντας οριστικά το μαύρο, χωρίς εισαγωγικά, της συγκυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ στους τηλεοπτικούς δέκτες εκατοντάδων χιλιάδων συμπολιτών μας, κατά τη μετάβαση στο ψηφιακό σήμα. Διότι δεν είναι εδώ η κυρία Άννα Μισελ, πρέπει να ξέρει ότι η μετάβαση στο ψηφιακό σήμα δεν φέρνει πάντοτε προβλήματα και παθογένειες και αυτά δεν έρχονται ως μάνα εξ ουράνου. Δυστυχώς, είναι μια πραγματικότητα αυτή που μας προσβάλλει ως πολιτεία. Συζητάμε ακόμη το 2018, αν οι κάτοικοι απομακρυσμένων περιοχών θα έχουν πρόσβαση στην πληροφόρηση και στην ψυχαγωγία. Το συζητάμε βέβαια, διότι όπως είπα, τίποτα δεν έρχεται από ένα ιστορικό κοινό, διότι ακριβώς η μετάβαση στο ψηφιακό σήμα έγινε από τους προκατόχους μας με έναν τρόπο ιδιαίτερα αδιαφανή, αναποτελεσματικό και προκλητικό. Κάτι το οποίο αποδέχονται και ομολογούν και οι ίδιοι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, όπου από το 2015 μας έχουν πραγματικά βομβαρδίσει με συνεχείς ερωτήσεις, πιέζοντας για την εκ των υστέρων λύση. Αιτήματα, εκκλήσεις, επιστολές, λαμβάνουμε ακόμη και δημάρχους που μόνο με την κυβέρνηση δεν είναι. Κυρίες και κύριοι, ο διαγωνισμός για τον πάροχο δικτύου αποδείχτηκε μία παροδία. Και η μετάβαση στο ψηφιακό σήμα εξαιρετικά προβληματική. Αυτό δεν είναι μια αξιολογική τοποθέτηση, είναι ένα stylized fact, το οποίο το βιώνουν χιλιάδες συμπολίτες μας. Όμως επειδή άκουσα και την κυρία Σημακοπούλου να σκαλίζει αυτό το θέμα, να τους θυμίσουμε σε όλους ότι ήταν ένας διαγωνισμός με ένα συμμετέχοντα, με τίμημα την ελάχιστη τιμή εκκίνησης, περίπου 18 εκατομμύρια ευρώ, και μάλιστα στους όρους της προκήρυξης προέβλεπε ότι αν υπάρχει ένας υποψήφιος θα πάμε με την ελάχιστη τιμή εκκίνησης. Άρα ως δημόσιοι λειτουργοί τόσο πολύ ενδιαφέροντα να διασφαλίσουν το δημόσιο συμφέρον. Καταλαβαίνω ότι οι καναλάρχες κάνουν τη δουλειά τους, αλλά όσοι λειτουργούν ως λειτουργοί του δημοσίου συμφέροντος πρέπει να το αποδεικνύουν στην πράξη και όχι με λόγια και με κραυγές. Και με μια σύμβαση βέβαια δεσμευτική για 15 χρόνια. Ήταν ένας διαγωνισμός, υποτίθεται δημοπρασία, χωρίς δημοπρασία. Έδωσε λοιπόν στην Τιτζέα, στους καναλάρχες το δικαίωμα εκμετάλλευσης ενός σημαντικού δικτύου και μάλιστα προσέξτε εδώ την πρόκληση με προβλέψεις επιμερισμού του ρίσκου, του επιχειρηματικού και εγγυημένης κερδοφορίας. Αυτό είναι πρόκληση για την κοινωνία αλλά και για όλους τους επιχειρηματίες αυτής της χώρας. Δεν υπήρχε κανένας άλλος διαγωνισμός ποτέ ο οποίος να προβλέπει εγγυημένη κερδοφορία. Και μάλιστα ένας διαγωνισμός από ο οποίος αφορά ένα δημόσιο αγαθό, το φάσμα. Επειδή ακούσαμε και πάρα πολλά ανέκδοτα ότι το φάσμα είναι απεριόριστο και ότι τέλος πάντων εσείς κύριε Καβαδέλα έχετε μπερδέψει τη δορυφορική τηλεόραση με την επίγεια ψηφιακή, θα σας κάνουμε ένα φροντιστήριο κάποια στιγμή να το καταλάβετε. Επίσης προκλητικό ήταν ότι 10 μέρες μετά τη λήξη της διαβούλευσης, ως διαμαγείας, αλλοιώθηκε ο χάρτης συχνοτήτων. Από τα 275 κέντρα εκπομπής που μας έφεραν κάλυψη 98%, πήγαμε στα 156 κέντρα εκπομπής. Και ακόμη η Νέα Δημοκρατία δεν μας έχει απαντήσει ποτέ το γιατί. Γιατί το κάνατε αυτό. Τι εξυπηρετήσατε. Με ποιο τρόπο εξυπηρετήσατε το δημόσιο συμφέρον. Οι μεγαλοκαναλάρχες λοιπόν πήραν το περιεχόμενο, πήραν και το δίκτυο. Ελέγξαν πλήρως το ραδιοτηλεοπτικό τοπίο και όλη τη σφαίρα της κυκλοφορίας και της παραγωγής της ενημέρωσης. Χωρίς να τους έχετε δώσει άδειες περιεχομένου και μάλιστα βοηθώντας μαζί με τις τράπεζες να διευκολύνεται και την τιτζέα αυτή την κοινοπραξία η οποία το πρώτο τίμημα καταβολής για το ψηφιακό σήμα το έδωσε μόλις το 2017. Και επειδή άκουσα την κυρία Άννα Μισελ να πανηγυρίζει για το πρώτο ψηφιακό μέρισμα, να της θυμίσω ότι ήταν υποχρέωση της χώρας. Η Κομισιόν την παρακαλούσε από το 2011 να το κάνουν όλες οι κυβερνήσεις και αυτοί δεν κάναν τίποτα. Ή μάλλον ακριβέστερα, κάναν πάρα πολλά. Κλείσανε την ΕΡΤ, κλείσανε το Ινστιτούτο Οπτικοακουστικών Μέσων, κλείσανε το Εθνικό Οπτικοακουστικό Αρχείο, βγάλανε ένα χάρτη τσατραπάτρα, αλλάξανε τα κέντρα λήψη εκπομπή κατά το δοκού να διευκολύνουν στους καναλάρχες τη ρήτρα κερδοφορίας και βέβαια να επιμερίσουν τον κόσμο το ρίσκο σε βάρος
όλων όσων είχαν να πληρώσουν αυτό που λέμε ΑΟΤ, την ανώτατη τιμή, δηλαδή τα περιφερειακά κανάλια. Άρα έχετε κάνει πάρα πολλά τα τελευταία χρόνια. Το πιο χυδαίο όμως ήταν ότι κάνατε μια κατάσταση με νόμο τρόπο, μια σύμβαση με το ελληνικό δημόσιο, μια κατάσταση του Γιάννης Κερνάη, Γιάννης Πενή, από τη μια τσέπη στην άλλη. Και βέβαια, ως διαμαγείας το 2013, κλείνει και η ΕΡΤ. Ένα βίο, βάρβαρο, ευνίδιο χτύπημα στην ελευθεροτυπία και στις ζωές των ανθρώπων οι οποίοι εργάζονται εκεί. Και να μην ξαναμιλήσετε έτσι, κύριε Καβαδέλα, δεν σας τιμάει να μιλάτε για χειροστάσια για τους ανθρώπους που δουλεύουν στην ΕΡΤ. Είναι ντροπή σας αυτό το πράγμα. Είναι ντροπή σας να μιλάτε έτσι για τους εργαζόμενους. Τέλος πάντων, η ΕΡΤ με το κλείσιμό της είναι αναγκασμένη στη συνέχεια, μη έχοντας ολοκληρώσει το διαγωνισμό και για τους πομπούς, και θα δούμε και για αυτό το θέμα τι έχει συμβεί, αναγκάζεται να νοικιάζει υπηρεσίες από την Τζέα, να δίνει περίπου 2,5 εκατομμύρια το χρόνο, από την ώρα βέβαια που άνοιξε. Διότι ακούσαμε και άλλα ανέκδοτα από την κυρία Ασημακοπούλου σήμερα, η οποία πραγματικά δεν ξέρω με ποιο θράσος μιλάει, πολιτικό θράσος εννοώ, δεν έχω τίποτα προσωπικό μαζί της, ότι εμείς λέει μετά από 3,5 χρόνια παλινοδίες. Ποιες παλινοδίες? Δεν είναι και εδώ η κυρία Ασημακοπούλου. Ποιες παλινοδίες? Ποιος άνοιξε την ΕΡΤ? Ποιος τελείωσε την ιστορία με την οδηγία για τα οπτικοακουστικά μέσα υπέρ των Ελλήνων δημιουργών? Ποιος κατοχύρωσε τηλεοπτικές συχνότητες με τους γειτονές μας για να χωράνε περισσότερα κανάλια, ασχέτως βέβαια αν δεν υπάρχει επιχειρηματικό ενδιαφέρον? 7 άδειες προκήρυξε το ΙΣΟΥ με το ζόρι 5. Έτσι. Ποιος δεν ξέχασε να βάλει την υπογραφή του για τα τέλη χρήσης των συχνοτήτων? Ήταν τόσο πολύ απασχολημένοι οι άνθρωποι της κυβέρνησης και δεν μπορούσαν να βάλουν μια υπογραφή. 40 εκατομμύρια είναι αυτά. 40 εκατομμύρια είναι αυτά. Αυτές λοιπόν είναι οι προκλήσεις. Έχουμε αλλάξει πλήρως το θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Το λέω με αυτοπεποίθηση. Όσα δεν κάνατε 30 χρόνια στον χώρο της ενημέρωσης και της ψυχαγωγίας, το κάναμε εμείς. Δεν κάνετε ούτε μία feel-friendly policy. Δεν κατοχυρώσετε τα εθνικά δικαιώματα και στο θέμα των ψηφιακών τεχνοτήτων και στο θέμα των υποδομών. Και βέβαια ξεχάσατε να πληρώσετε, να καταλογίσετε τα τέλη χρήσης τεχνοτήτων, όπως ξεχάσατε να εφαρμόσετε και τον ειδικό φόρο τηλεόρασης, αυτό το περιβόητο 20% του νόμου του πρώτου μνημονίου του 38-45. Συγγνώμη για την έντασή μου, όμως καμιά φορά νομίζω ότι πρέπει όσοι έρχονται στη Βουλή να είναι και λίγο προετοιμασμένοι και να ξέρουν και γιατί μιλάμε. Αυτά λοιπόν είναι το παρελθόν. Ξέρω ότι όμως πρέπει να κοιτάξουμε μπροστά. Και νομίζω ότι το παρόν νομοσχέδιο έρχεται να βάλει τις βάσεις για να ξεπεράσουμε το πρόβλημα του αποκλεισμού των χιλιάδων συμπολιτών μας από το αγαθό της ενημέρωσης, της ψυχαγωγίας και της εκπαίδευσης. Θέλω επίσης να πω ότι το νομοσχέδιο αυτό, το νομοσχέδιο της καθολικής τηλεοπτικής κάλυψης, έρχεται πολύ κοντά στην πρόσφατη απόφαση του ΕΣΟΡΟΥ για την αδειοδότηση των 5 πανελλαδικής εμβέλειας τηλεοπτικών σταθμών. Άρα θα μου επιτρέψετε να θεωρήσω ότι κλείνει ένας σημαντικός και μεγάλος κύκλος στο τηλεοπτικό τοπίο, ο οποίος όμως βεβαίως δεν προσβάλλει την αστική δημοκρατία μας. Διότι ήταν ένα τοπίο που λειτουργούσε παράνομα και με ασυδοσία για δεκαετίες. Θέλω επίσης να πω ότι για πρώτη φορά μετά από 30 χρόνια, πέρα από την αδειοδότηση, πέρα πλέον ότι καλύπτουμε τα βασικά προβλήματα κάλυψης των πολιτών στο ψηφιακό τηλεοπτικό σήμα, πέρα από το ότι η δημόσια τηλεόραση λειτουργεί και καινοτομεί ιδιαίτερα στον χώρο του ψηφιακού ραδιοφώνου, της υβριδικής τηλεόρασης και για αυτή τη στιγμή ίσως το πιο δυνατό video on demand κανάλι, συνεχίζουμε με ακόμη πιο δυναμικά στην προσπάθειά μας να προσελκύσουμε οπτικοακουστικές παραγωγές και επενδύσεις από το εξωτερικό και βεβαίως να προσπαθήσουμε να ταξιδέψει η ελληνική μυθοπλασία από το εξωτερικό, από την Ελλάδα. Στο πλαίσιο αυτό λοιπόν, και βέβαια με την επιτυχία που έχει γνωρίσει το μέτρο, ένα χρόνο περίπου πριν ψηφίσαμε αυτό το νόμο, ο νόμος εφαρμόζεται εδώ και 4 με 5 περίπου μήνες, η χώρα, μπορούμε να το πούμε με πολύ μεγάλη αυτοποίθηση, έχει καταφέρει να μπει στο χάρτη των πιο ελκυστικών χωρών όσον αφορά την οπτικοακουστική παραγωγή. Και εμείς αυτό θα το ενισχύσουμε ακόμη περισσότερο, προβλέποντας στην συγκεκριμένη τροπολογία, στο πρώτο εισάφρο, την αύξηση του ορίου ενίσχυσης των επενδυτικών σχεδίων από το 25% στο 35%, παρακαλώ, του συνόλου των επιλέξιμων δαπανών της παραγωγής,
Οι περισσότερες χώρες είναι μεταξύ 25-40% και επίσης προβλέποντας την κατάργηση του ανώτατου ορίου στο ποσό της επιχορήγησης που μέχρι σήμερα ήταν τα 5 εκατομμύρια. Τέλος, κάτι πάρα πολύ σημαντικό, διότι θα διευκολύνει στην αντιμετώπιση προβλημάτων ρευστότητας, ιδιαίτερα για τις μικρές επιχειρήσεις και τους ανεξάρτητους παραγωγούς, είναι ότι προβλέπουμε τη δυνατότητα εκχώρηση του ποσού της επιχορήγησης σε ελληνικές τράπεζες για την παροχή δανείου. Κεντρικός μας στόχος παραμένει η ανάπτυξη, το άνοιγμα της οπτικοακουστικής βιομηχανίας στην Ελλάδα. Είναι κάτι που έχει πολλαπλά ωφέλη και για την εθνική οικονομία και για την τοπική και την περιφερειακή ανάπτυξη. Θέλω να το πω, θα το λέω συνέχεια, στην τηλεόραση, στον κινηματογράφο, στο animation, στα video games απασχολούνται περισσότερες από 150 επαγγελματικές κατηγορίες. Είναι κλάδοι οι οποίοι γνωρίζουν συνεχή αύξηση και θεωρούμε ότι αυτός ο κλάδος, η οπτικοακουστική βιομηχανία, η δημιουργική βιομηχανία, πρέπει να έχει πολύ κεντρική και ξεκάθαρη θέση στο μεταμνημονιακό βηματισμό της Ελλάδας. Είναι ζήτημα το οποίο το θέλουμε και για λόγους οικονομικής ανάπτυξης, αλλά και για λόγους δημοκρατίας. Και βέβαια αύξηση των ευκαιριών στους νέους ανθρώπους και τη δημιουργική κοινότητα. Εδώ απαιτούνται συνέργειες, απαιτείται επίδειξη οριμότητας από όλους. Είναι μια εθνική υπόθεση και πιστεύουμε ότι πολύ σύντομα η Ελλάδα θα γίνει ένας ισχυρός περιφερειακός παίχτης στον χώρο της οπτικοακουστικής παραγωγής, αντί από ένας καταναλωτής τουρκικών σαπουνόπρων. Διότι αυτό ουσιαστικά έχουμε καταντήσει. Στον τομέα των οπτικοακουστικών, επίσης στο τρίτο άρθρο της τροπολογίας, προβλέπεται και ότι ο καθορισμός των αθλητικών και πολιτιστικών εκδηλώσεων μείζωνος σημασίας για την κοινωνία, σύμφωνα με τα κριτήρια που έχει θέσει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή με την Οδηγία 13 του 2010, θα γίνει με την έκδοση προεδρικού διατάγματος. Με την υιοθέτηση διάταξης αυτής καθίσταται δυνατή ολοκλήρωση μιας ακόμα σημαντικής πρωτοβουλίας του Υπουργείου που θα διορθώσει τα κακώς κείμενα της περασμένης περίοδου. Η κατάρτιση του καταλόγου των εκδηλώσεων αυτών, των εκδηλώσεων δηλαδή που πρέπει να προβάλλονται και από το Pay TV, από τη συνδρομητική τηλεόραση, αλλά και από τα ελεύθερης λήψης κανάλια, πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά και ολοκληρώθηκε με δημόσιο και διαφανή τρόπο, με δημόσια διαβούλευση, με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς και έχει ήδη σταλθεί στην Κομισιόν προς έγκριση. Τέλος, με το δεύτερο άρθρο της απολογίας προτείνονται τροποποιήσεις στα κριτήρια μοριοδότησης για την επιλογή των πλέον άξιων και κατάλληλων υπαλλήλων που θα στελεχώσουν τα γραφεία τύπου επικοινωνίας στις πρεσβείες μας στο εξωτερικό. Με βάση πάντα τις επιταγές αξιοκρατίας, αναλογικότητας, της ισότητας και της αντικειμενικότητας. Και όποιος έχει διαφωνία επ' αυτού, όπως η κυρία Άννα Μισελ, η οποία υπερασπίζει στο συγκεκριμένο σημείο τον νόμο Παπά, διότι ο προηγούμενος νόμος ήταν 3166-2003 και έδινε την απόλυτη ευχέρεια στον εκάστοτε Γενικό Γραμματέα να καθορίζει υπηρεσιακές ανάγκες και να στέλνει με άλλου είδους κριτήρια τους ανθρώπους που θέλει στο εξωτερικό, μπορεί να το διαπιστώσει. Θέλω να πω βέβαια ότι και αυτές οι αλλαγές δεν προέκυψαν στο κενό, ούτε μας ήρθε ξαφνικά μια ωραία ημέρα να κάνουμε αυτές τις αλλαγές. Είναι κάτι το οποίο βελτιστοποιεί τον τρόπο μετάθεσης και απόσπασης των ανθρώπων που υπηρετούν στα γραφεία τύπου και επικοινωνία στο εξωτερικό. Είναι κάτι το οποίο προκύπτει από τις προτάσεις που κατέθεσαν ήδη οι εργαζόμενοι και είναι κάτι το οποίο πατάει και ενσωματώνει ακόμη περισσότερο, αν θέλετε, τις διατάξεις του νόμου 4369 του 2016 για τη δημόσια διοίκηση και τον τρόπο αξιολόγησης των υπαλλήλων. Τώρα, άκουσα κάποια... Κύριε Υπουργέ, αν θέλετε, ο χρόνος τον έχετε υπερβεί κατά πολύ. Το ξέρω, αλλά ο κύριος Ψαριανός μου είναι σε 20 λεπτά. Αν μου επιτρέψετε 2 λεπτά να ολοκληρώσω. 9 είχα χτυπήσει λάθος. Ωραία, συγγνώμη, μια κατανόηση για την απειρία μου. Είναι η πρώτη φορά που μιλάω στη Βουλή. Ευχαριστώ πολύ. Άκουσα πολύ ενδιαφέρουσες παρατηρήσεις και από τον κύριο Ψαριανό και από τον κύριο Καραναστάση
Όσον αφορά το πώς ορίζουμε το μη μόνιμο κάτοικο, νομίζω ότι εδώ πρέπει να υπάρχει μια προσέγγιση στον εφαρμοστική οικία του νόμου, διότι όντως υπάρχουν και εξοχικά σε αυτή τη χώρα, έχουμε υψηλό ποσοστό ιδιοκατοίκησης και πρέπει κάπως να καλυφθεί. Όπως επίσης πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέχθηκε, αν δεν κάνω λάθος, τον κύριο Καραναστάση, ότι η μονάδα εφαρμογής του μέτρου δεν πρέπει να είναι μόνο το νοικοκυριό, μπορεί να υπάρχουν και άλλοι συλλογικοί χώροι συνέβρεσης. Νομίζω η κυρία Σιμακοπούλου μίλησε για τα ΚΑΠΗ, θα μπορούσαμε να πούμε και για τα σχολεία κτλ. Επειδή έχω παραβιάσει τον χρόνο, θα σταματήσω εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.